στο Mixer, το podcast με τον Στέλιο Παριάρο, όπου γεύσεις και ιστορίες αναμειγνύονται για να φτιάξουμε μαζί ένα γλυκό δημιούργημα. Γεια σας! Άλλο ένα επεισόδιο του Mixer και σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί τα κατάφερα να μου έρθει ο Άκης. Τι τα κατάφερες μόνο, Είσαι πολύ άσχολος! Όχι, με το που μου είπες σου είπα το ξέρω, αλλά μην όλοι βρούμε. Τα κατάφερα, λέω, γιατί είσαι πολύ άσχολος και το ξέρω. Εγώ τα κατάφερα να έρθω γιατί είναι τιμή μου να είμαι εδώ πέρα, όχι εσύ. Το ξέρω. Είναι τιμή μου, σε εκτιμώ πάρα πολύ. Εγώ παραπάνω. Μα τι γλυκός που είσαι. Τι κάνεις, καλά είσαι? Είμαι καλύτερα από ποτέ. Το ξέρω, το βλέπω, τα λέγαμε και πριν. Ναι. Και είναι πολύ καλό αυτό. Ναι. Όλα ξεκινάει να πω τον εαυτό μας. Τον εαυτό μας, τη χαλάρωση και την ευτυχία μας. Ευτυχία. Πριν ξεκινήσουμε να πούμε την κουβέντα μας, σου φέρω ένα γλυκό. Γιατί κάθε φορά που έρχεται ένας φίλος, Ναι. του προσφέρω ένα γλυκό. Ένα γλυκό. Τι γλυκό να είναι αυτό? Δεν ξέρω αν σου θυμίσει κάτι. Για να δω. Αμάν, αυτή την τούρτα την κάναμε. Να, το θυμήθηκε. Δεν του είπα τίποτα. Αυτό το γλυκό το κάναμε στον τελικό, αλλά εσύ το έκανες σε τούρτα. Σωστά? Τούρτα, ναι. Τούρτα ήταν και είναι λίγο. Έχει πολλά επίπεδα μέσα. Δεν την κόβουμε τώρα για να την πάρεις να την κόψεις στο σπίτι. Αυτό είναι εργοτέχνης. Κανονικά θα έπρεπε να νοικιάσεις έναν χώρο στο κέντρο της Αθήνας και να κάνεις μια γκαλερί. Πώς κάνουν τους πίνακες ζωγραφικής. Ναι, να κάνω γλυκά. Εσύ τώρα το βλέπεις, εμένα θα με ενδιέφερε. Δηλαδή θα πήγαινα να δω 30-40 διαφορετικά γλυκά, μόνο σαν γλυκά. Mock-up να είναι. Mock-up και στο τέλος να υπάρχει ένα sample που μπορώ να δοκιμάσω. Αυτό, ας πούμε, είναι μια εμπειρία που μπορείς να προσφέρεις και δεν το έχει κάνει και κανείς. Ωραία ιδέα. Εκτός από καλό σεφ, είσαι και επιχειρηματικό μυαλό. Έτσι. Επιχειρηματικό μυαλό δεν είμαι. Ουσιαστικά έχω την ικανότητα οτιδήποτε θα ήθελα εγώ να σκέφτομαι άμα το θέλει και ο κόσμος. Οπότε όταν σκέφτεσαι περισσότερο το τι θέλει ο άλλος και όχι το τι θες εσύ, τότε νομίζω ότι μπορείς να σκεφτείς καλύτερα σαν επιχειρηματίας. Νομίζω ότι και τα social media για εμένα έχουν 100% αυτή τη λογική. Δηλαδή τα social media μου δίνουν τρομερό feedback του τι θα ήθελε ο κόσμος να δει, ποιες είναι οι ανάγκες του, τι σηκώνει τσέπη του, τι μπορεί να κάνει. Οπότε γι' αυτό λέω και σε όλο τον κόσμο, να είστε γενναιόδοροι στα σχόλια. Δηλαδή πείτε μου, και χαζομάρα να είναι αυτό που θα μου πείτε, εμένα θα με βοηθήσει. Γιατί ας πούμε, μια φορά μας είχε γράψει μια κοπέλα στα σχολεία, γράφαμε 2 σουκού σκόρδο. Ναι. Και μας λέει, παιδιά, πολύ ωραίο το φαγητό, αλλά βγήκε πολύ σκορδάτο. 2 σακουλάκια σκόρδο είναι πάρα πολύ. Καταλαβες? Οπότε πήρες το μήνυμα. Το παίρνεις το μήνυμα ότι ο κόσμος, το σουκού που για σένα είναι προφανές, δεν καταλαβαίνει ότι είναι σκελίδες. Ναι, κατάλαβα τι λες. Και εγώ έτσι έχω εκπαιδευτεί μέσα από τα μαθήματα και από την τηλεόραση αυτό που λες. Εισπράττοντας από τον κόσμο και τα λάθη μας. Βέβαια. Γιατί όλοι κάνουμε λάθη. Τώρα, άμα θα πάμε εμείς στο συνεργείο αυτοκινήτων και μας πετάξει μια τάκα ο μάστορας εκεί πέρα, που εμείς δεν την ξέρουμε. Θα καταλάβουμε? Τίποτα δεν καταλάβουμε. Θα σου πούμε μετά 500 ευρώ, θα πεις εντάξει. Αυτό που είπε ήταν πολύ δύσκολο. Μάλλον έκανε πολλά. Οπότε εκ των πραγμάτων πρέπει να καταλάβουμε ότι και η ζαχαροπλαστική, η μαγειρική είναι μια δουλειά με ορολογίες, με πράγματα που ο κόσμος δεν τα ξέρει. Δεν τα ξέρει και θέλει εκπαίδευση ο κόσμος. Κάθε μέρα από την αρχή. Ναι, από την αρχή και πρέπει να το σεβόμαστε κιόλας γιατί δεν καταλαβαίνει. Βέβαια. Οπότε αυτή ήταν η τούρτα πριν 16 χρόνια, έτσι. Να την πάρω σπίτι να τη φάω με τα παιδιά. Εννοείται, γιατί έχει μέσα πραλίνα, τα κάνα τώρα από την αρχή. 2 επεισόδια κάναμε. Και ένα με τα κροκεμπούι, με τα προφιτερόλ. Ναι, που είχατε έρθει στο εργαστήριο και το κάψαμε με καπνούς και καραμέλα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Είχε γίνει. Η πρώτη φορά στη ζωή μου έχω λυπηθεί τόσο άνθρωπο, γιατί του καταστρέψαμε το μαγαζί, δεν υπάρχουν σεμνές λέξεις αυτή τη στιγμή να περιγράψω ότι του κάναμε. Ήταν μέσα μια παραγωγή ολόκληρη, ήταν μια 30-40 άτομα. Ακριβώς. Εμείς που ανταγωνιζόμασταν ο ένας τον άλλον, ο Στέλιος που δεν είχε ιδέα το τι θα ακολουθήσει το εργαστήριο. Το τι θα γίνει. Και νομίζω, με τις καραμέλες. Νομίζω ότι πραγματικά όταν φύγαμε από εκεί πρέπει να πήρες μια βαριά ανάσα και να είπες
Όχι, γιατί το ευχαριστήθηκα. Ήμουν και πιο μικρός, ήσασταν όλοι νέοι, ήταν ωραία, περάσαμε. Μπήκαμε μέσα στο βαν και γυρνούσαμε στο σπίτι, σαν διαγωνιζόμενοι. Και όλοι συζητούσαμε αυτό, τον άνθρωπο το καταστρέψαμε, του σκίσαμε το μαγαζί, δεν θα λειτουργήσει αύριο. Μέχρι τι ώρα καθαρίζατε? Δεν ξέρω, καθαρίζαμε. Όλοι είχαμε και πάνω, μέχρι το πρωί καθαρίζαμε. Μετά είχαν καραμέλες και ήταν και πάνω. Ναι, είχαμε, να πούμε για τον κόσμο, είχαμε μια δοκιμασία στο μαγαζί του Στέιου, ναι. στο εργαστήρι, κάποια στιγμή στο Masterchef το πρώτο που είχαμε κάνει. Το πρώτο, ναι. Και βέβαια ο αγαπημένος σου δεν ήμουν εγώ, ήταν ο Αποστολάκης. Ήταν καλό στα αγγλικά. Σταμάτα. Ήταν καλό στα αγγλικά. Ήταν η αδυναμία σου. Μη μου λες τέτοια. Δεν ήταν αδυναμία, ήταν καλό στα αγγλικά. Όχι, ήταν η αδυναμία σου. Να λέμε την αλήθεια. Οπότε, ναι. Και χάσαμε. Ναι, αλλά μετά στην τούρτα. Και στην τούρτα, τι να σου πω τώρα, τέλος πάντων. Γιατί, τι είχε κερδίσει στην τούρτα, δεν θυμάμαι καθόλου. Δεν θυμάμαι. Τελικώς. Όλα ξεχνιούνται. Όλα ξεχνιούνται. 16 χρόνια περάσαν. Αλλά την τούρτα την κάνατε εσείς 3 μέρες φτιάχνατε την τούρτα. 3 μέρες. Και την κάναμε στο στούντιο. Δεν τελικό. υπήρχε αυτό το πράγμα. Να σου πω ότι την πρώτη φορά που γνωριστήκαμε, εντάξει, για εμένα ήσουν τότε πριν από 16 χρόνια. Εγώ ήμουν πόσο ήμουν τώρα με 41. Πριν από 16, πόσο 26, 25, δεν ξέρω. Κάπου εκεί. Ναι, οπότε. Για μένα, Στέλιο, ήσουν ο άνθρωπος που άλλαξε λίγο τον τρόπο που αντιμετωπίζαμε μέχρι εκείνη τη στιγμή το κομμάτι του ζαχαροπλάστη και του μάγειρα. Ξέρεις, παλαιότερα, όταν εγώ είπα ότι θέλω να γίνω μάγειρας στους φίλους μου, όλοι είπαν ότι, εντάξει, ο τύπος δεν κατάφερε τίποτα στη ζωή του. Δηλαδή, υπήρχε αυτή η νοοτροπία. Ναι, πάντα. Και εγώ ο μάγειρας και ο ζαχαροπλάστης ήταν. Οι γονείς να στείλουν το παιδί τους σε σχολή δεν υπήρχε περίπτωση. Οπότε ήσουν ο πρώτος άνθρωπος που βγήκε στην τηλεόραση και έδειξε αναβάθμιση, εξέλιξη, σωστό τρόπο ομιλίας, σωστό τρόπο παρουσίασης. Έδειξες, ρε φίλε, την γκουρμέ εκδοχή της προσωπικότητας του ανθρώπου που μαγειρεύει σε μια κουζίνα ή φτιάχνει γλυκά. Και νομίζω ότι εκεί πέρα έδωσες ελπίδα σε πάρα πολύ κόσμο ότι. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Το εισπράττω από τους πιτσιρικάδες που έχουν μεγαλώσει τώρα. Ναι. Έδωσες ελπίδα ότι, ξέρεις, δεν είμαστε μόνο για να φτιάχνουμε, να είμαστε πάνω από μια σχάρα και να ψήνουμε όλη μέρα. Ναι, και μπορεί να υπάρχει μια μαρέγκα. Ναι, ακριβώς. Σίγουρα υπήρχαν και πάρα πολλοί άνθρωποι που δουλεύαν στα μαγαζιά, αλλά εγώ, ας πούμε, δεν είχα την οικονομική δυνατότητα να μπορέσω να δοκιμάσω ή να δω. Ναι, να πάω σε ένα εστιατόριο ακριβό ή να δω ή να πάρω πρώτη. Ο εύκολος τρόπος ήταν να ανοίξω τηλεόραση. Ακριβώς. Οπότε, βλέποντας αυτή την εξέλιξη, νομίζω ότι βοήθησες πάρα πολύ κόσμο να δει ότι μπορεί να γίνει κάτι παραπάνω στη μαγειρική και στη ζάχαρη. Πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ και το εκτιμώ από αυτό που το λες εσύ. Αναξέρεις ότι δεν το λέω γιατί το ξέρω, μου το έχεις ξαναπεί αυτό και το λέω και στον κόσμο. Ισχύει. Αυτό ισχύει. Ισχύει και για μένα ο θαυμασμός μου απέναντί σου, γιατί έκανες τελείως διαφορετικό. Μια διαφορετική πορεία από όλους τους άλλους και άνοιξες έναν. Ασχολήθηκες με τα μίντια πολύ έντονα, με τον κόσμο και έκανες πολλά πράγματα τα οποία δεν τα έκανε κανένας άλλος. Συμφωνείς? Πώς σου ήρθε αυτή η ιδέα? Ήμουνα την κατάλληλη στιγμή, στον κατάλληλο χώρο, με την κατάλληλη ενέργεια. Ναι, δεν έφυγες από το Masterchef να πας να δουλέψεις μια κουζίνα ξαφνικά ή να πεις να ανοίξεις ένα εστιατόριο. Θα σου πω πώς ξεκίνησε. Λοιπόν, κάποια στιγμή έκανα την εκπομπή με το που τελειώσαμε το Masterchef. Σίγουρα για να πάω στο Masterchef πήγα στο Masterchef γιατί ήταν το νούμερο 1. Ναι. Το νούμερο 1 συνήθως είναι αυτό που θυμάσαι. Ο νικητής τα παίρνει όλα. Σε εισαγωγικά. Ναι. Οπότε μαζεύει την μπάγκα στον αέρα. Μετά από εκεί πέρα δεν λέω ότι τα επόμενα δεν έχουν το ίδιο ενδιαφέρον, αλλά φίλε, η αλήθεια είναι πως, ας πούμε, θα σου πω ένα παιχνίδι, θα θυμάσαι πάντα τον πρώτο. Εγώ θα ακόμα θυμάμαι το Big Brother, ας πούμε, το Τζάκα. Οπότε... Μα πότε μύθηκες τον Τζάκα σε όφερο? Μα όμως θυμάσαι. Με τον Τζάκα, δεν γίνεται να ξεχάσεις. Οπότε, εκ των πραγμάτων, είπα ότι άμα δεν πάρω μέρος στον πρώτο διαγωνισμό, δεν θέλω να ξαναπάρω. Δηλαδή, σωστό, πολύ σωστό. Πάντα είναι το πρώτο. Το πρώτο. Είχα τη δίψα και χρησιμοποιώ τη λέξη δίψα γιατί, ξέρεις, όταν διψάς δεν μπορείς να ανταπεξέλθεις. Όταν πεινάς μπορεί να ξεχάσεις την πείνα. Η δίψα είναι νερό, ανάγκη. Είναι κάτι που δεν μπορεί να σε αφήσει.
ήμουν πάρα πολύ διψασμένος για να πετύχω. Οπότε ήταν και μονόδρομος. Έφυγα από το εξωτερικό, ήμουν στο εξωτερικό, γύρισα πίσω στη χώρα, πήρα μέρος σε έναν διαγωνισμό, όπου δεν είχα και από πίσω τις πλάτες να πω ότι δεν μπορώ να τα καταφέρω. Σε καταλαβαίνω από Ναι. Και μετά τα πράγματα βγάζανε νόημα πάρα πολύ εύκολα στη συνέχεια. Δηλαδή, ήμουνα στο πρωινό για 3-4 χρόνια. Έχω κάνει πρωινή εκπομπή. Όλοι περάσαμε από πρωινή Μεγάλο εκπομπή. σχολείο, σε 10 Πολύ. λεπτά πρέπει να μπορέσεις να τελειώσεις μια συνταγή live. Live και με λίγο φασαρία και με λίγο αυτό. Πολύ δύσκολο. Ό,τι πιο δύσκολο. Εγώ βλέπω τώρα τα παιδιά που είναι σε live εκπομπές και πραγματικά καταλαβαίνω και τον κόπο τους. Γιατί Πολύ, άμα δεν πολύ. το κάνεις, βέβαια, όταν έκανα πρωινό, δεν ήταν και πολύ πρεστιζάτο. Πιο πρεστιζάτο ήταν να έχεις τη δική σου εκπομπή. Ναι, σίγουρα, αλλά εκείνη την εποχή ήταν και λίγο, γιατί δεν υπήρχαν και πολλά. Πολλές εκπομπές. Αλλά το όνειρο του κάθε ενός μάγειρα που έκανε ένα πρωινό. Ήθελε να έχει μια δική του εκπομπή. Ταξιδιωτική εκπομπή, όχι απλά. Εννοείται. Ναι, αλλά να που τα κατάφερε. Και μέχρι Εντάξει. τώρα. Συνειδητοποίησα μετά από ένα σημείο και μετά ότι ο τρόπος που μπορείς να τα κάνεις όλα αυτά θέλει υπομονή και επιμονή. Δηλαδή, Επιμονή, υπομονή και να είσαι και από πάνω. Από πάνω. Όταν από τη μια μέρα στην άλλη κάνεις πράγματα, δεν έχουν διάρκεια, τελειώνουν γρήγορα, δεν τα εκτιμάς και εσύ ο ίδιος ο χρόνος. Την αξία. Οπότε σιγά σιγά άφησα να έρθει ό,τι είναι να έρθει. Όντως, γιατί ξέρεις, σου λένε και όλοι στο κομμάτι της τηλεόρασης, εγώ θα σου πω ότι ξέρεις, του κάθεσαν, δεν του κάθεσαν. 4 χρόνια, 5 έκανα πρωινό. 4-5 χρόνια, 3 χρόνια έκανα εκπομπή με το Μέγκα, μετά έγινα παραγωγός, δηλαδή πέρασε και μια δεκαετία μέχρι που να μπορέσω Να ισορροπήσεις. και να τα κάνω μόνος μου. Έχουμε κοινούς. Ναι. Και εκεί πέρα συνειδητοποίησα ότι εμένα, ας πούμε, η ναυαρχίδα όλης μου της εταιρείας είναι το site μου. Το site μου έχει... Ναι, ήσουν ο πρώτος που το έκανε αυτό. Τόσο έντονο και Κι όμως, δυναμικά. Στέλιο, όταν ξεκίνησα, υπήρχαν πάρα πολλά site που είχαν γράψει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Οπότε όταν βγήκα σαν καινούριο site, να σου πω ότι ήμουνα πάρα πολύ πίσω. Και συνειδητοποίησα ότι πρέπει να βρω έναν τρόπο να βγω μπροστά. Έκανες τη διαφορά. Η διαφορά είναι αυτή τη στιγμή ότι το site μου έχει μια επισκεψιμότητα 2,5-3 εκατομμύρια το μήνα visitors unique, που σημαίνει ότι άμα έχουμε 10 εκατομμύρια κόσμο στη χώρα και μαγειρεύει 1 στους 2 στο σπίτι, σχεδόν όλη η χώρα θα κάνει έστω και μια συνταγή το μήνα από το site μου. Κάτι που το καθιστά το μεγαλύτερο εστιατόριο που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα. Εκεί πέρα κατάλαβα τη δυναμική και την, πώς να το πω, την ευθύνη που έχει αυτό το site, γιατί... Μεγάλη ευθύνη. Μεγάλη ευθύνη. Πάρα πολύ. Δεν μπορεί να γίνεται στο πόδι. Και είναι το μεγαλύτερο εστιατόριο, φίλε. Δηλαδή, άμα το σκεφτείς, δηλαδή το γεγονός ότι, ξέρεις, αυτή τη στιγμή και 20 μαγαζιά να είχα και 30 να είχα, που είχα φτάσει σε ένα σημείο που είχα 4-5 μαγαζιά. Ναι. Ήμουν χαρούμενος, ας πούμε, που θα κάνω, ας πούμε, Σαββατοκύριακο 2.000 κουβέρ και 2.000 κουβέρ αυτή τη στιγμή στο site μου κάνω σε 1,5 ωρίτσα. Ναι, δηλαδή είναι τελείως δύο διαφορετικά πράγματα. Δύο διαφορετικά πράγματα. Και κατάλαβα τελικώς ότι ένα site είναι μια δωρεάν παροχή που προσφέρει στον κόσμο. Δηλαδή, εκτός ότι έχεις ένα εστιατόριο ανοιχτό, προσφέρεις δωρεάν σε όλο τον κόσμο το φαγητό σου. Αυτό το πράγμα είναι μαγεία. Και εκεί πέρα πάνω χτίστηκα όλος. Δηλαδή... Ναι, και επίσης τώρα που το συζητάς, πας με το site σε βοηθάει να πας και με την εποχή. Θέλουν vegan, θέλουν καλή ώρα protein. Δεν μπορείς να ανοίξεις μαγαζιά με protein, με vegan κτλ. Με το site είναι πολύ πιο εύκολο. Υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν να το κάνουν πολύ καλά. Ναι, αλλά με αυτόν τον τρόπο το κάνεις πιο εύκολα. Έρχεσαι πιο εύκολα στον κόσμο. Για μένα είναι πολύ σημαντικό αυτό το site που κάνουμε. Σίγουρα τα μαγαζιά και αυτά είναι πιο εξειδικευμένα για να κάνουν πράγματα. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Καμία σχέση. Στο μαγαζί πας να σε εξυπηρετήσουν. Εγώ ουσιαστικά δίνω μια δωρεάν παροχή σε όλο τον κόσμο. Εξυπηρετείς τον κόσμο. Ναι, και με εικόνα και με. Τα ταξίδια πώς σου φαίνονται, τα αγαπάς? Τις εκπομπές ταξιδιωτικές τις προτιμάς από το στούντιο, φαντάζομαι. Είναι πιο δύσκολο. Όχι μωρέ, και τα δύο είναι ωραία. Είναι ωραία, αλλά το ταξίδι δεν... Το ταξίδι αυτή τη στιγμή λίγο με βγάζει εκτός οικογένειας.
Είναι Οπότε, ότι έχεις και 2 παιδιά τώρα. λίγο με ζορίζει αυτό, γιατί φεύγω τριήμερα, τετραήμερα. Ναι, Από εκεί και πέρα μου δίνει τη δυνατότητα να γνωρίσω πάρα πολύ κόσμο. Ναι. Έχω καταλάβει ότι για να εξελιχθούμε σαν άνθρωποι, ο μόνος τρόπος είναι να γνωρίζουμε κόσμο. Αν λοιπόν μένει στάσιμος στις φιλίες, στους γνωστούς σου, στο ένα το άλλο, θα μείνει στάσιμος και στον τρόπο σκέψης. Πρέπει να βλέπεις να φεύγεις. Πρέπει να μιλάς με κόσμο. Το γεγονός ότι μπορώ να πάω στην επαρχία, να μιλήσω με διαφορετικούς ανθρώπους, με διαφορετικές ειδικότητες, με διαφορετικά κοινωνικά στρώματα. Δηλαδή, το μόνο που σε κάνει είναι καλύτερο σαν άνθρωπο. Οπότε, εκ των πραγμάτων, με αναβαθμίζει η εκπομπή σαν άνθρωπο και επειδή όλα συνάδουν με το μυαλό, αναγκαστικά αναβαθμίζεσαι και σαν επαγγελματίας. Γιατί όσο καλύτερα σκέφτεσαι για τα πάντα, σκέφτεσαι και για τη δουλειά σου. Ελπίζω να το καταλαβαίνεις. Εννοείται το καταλαβαίνω. Γι' αυτό δεν θέλω να το κόψω. Γιατί με βοηθάει να γίνω καλύτερος. Μπράβο. Και τώρα με τα παιδιά πώς περνάς? Με τα παιδιά. Είσαι ευτυχισμένος? Ναι, εντάξει. Έχεις αλλάξει, αισθάνεσαι, σαν άνθρωπος μετά τα παιδιά? Ναι. Γιατί αποκτούν άλλο νόημα οι λέξεις. Δηλαδή, ναι, είχα αγαπήσει, αλλά αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναζήσει. Ναι, είχα φοβηθεί, αλλά αυτό το πράγμα δεν με το τα παιδιά. Όλες οι λέξεις πια έχουν τον υπερθετικό τους βαθμό με τα παιδιά. Κάτι που νόμιζες... Πόσο είναι τώρα? 3,5 και 4,5. Ναι, οπότε ολοκληρώθηκα. Εννοείται ολοκληρώθηκα. Μου έλειπε αυτό το πράγμα, τελικώς. Τώρα το κατάλαβα. Γιατί, το λέω και σε όλους, γιατί τα πρώτα 2-3 χρόνια των παιδιών είναι τα πιο δύσκολα. Είναι εκεί πέρα που ζορίζει πραγματικά. Πολύ ζορίζει. Είναι νύχτα, και πιάνει απόγνωση, πολλοί τα παρατάνε. Με το περάσετε το 3ο χρόνο, τα πράγματα γίνονται καλύτερα. Εγώ αυτό έχω να πω σε όλους. Οπότε είναι καλό μήνυμα αυτό. Ναι. Με το που αρχίζουν λίγο γίνονται αυτόνομα τα παιδάκια, θα πάνε τουαλέτα μόνα τους, θα φάνε μόνα τους, θα κάτσουν, θα παίξουν μόνα τους. Μπράβο. Μπαίνουν στην κουζίνα. Μπράβο. Μπαίνουν στην κουζίνα. Φουλ. Δεν υπάρχει. Ο Αχιλλέας μπαίνει στην κουζίνα. Η μικρή θέλει να την υπηρετούν. Είναι βασίλισσα, είναι πριγκίπισσα. Ο αδελφός πρέπει να τρέχει να μαγειρεύει. Ο αδελφός μαγειρεύει, ναι. Του αρέσει. Βέβαια, ακόμα δεν τον αφήνω να ασχολείται πολύ με το μαχαίρι, γιατί θέλει να πιάσει μαχαίρι. Όχι. Του δίνω το ψαλίδι όμως. Τα πάντα να κόβει στο ψαλίδι. Ναι. Μια χαρά. Έχεις κόψει καρότη στο ψαλίδι? Όχι, να του δίνω εγώ να κόβει φουντουκάκια. Μάλιστα. Και τώρα μένεις εκτός Αθηνών. Ναι, μετακόμισα προσφάτως. Όχι πολύ μακριά, εντάξει. Εντάξει, αλλά λίγο στην εξοχή. Λίγο να εξοχή. φύγω από τη βαβούρα. Δηλαδή, εκεί που μένω δεν έχει delivery, δεν έχει πράγματα. Δεν το κάνεις το delivery, εσύ ειδικά. Κοίταξε. Καμιά φορά το έχεις ανάγκη. Μωρέ, έχουμε κάνει πολύ εύκολη τη ζωή μας όλοι. Με το delivery. Παντού delivery. Δεν μπορείς να κυκλοφορείς στον δρόμο τα μηχανάκια. Συνειδητοποίησα, ας πούμε, τώρα πια ανοίγεις στο Google και πας να ρωτήσεις κάτι και πια δεν σου δίνει καν την επιλογή να πας να διαλέξεις τι θα διαβάσεις. Σου δίνει έτοιμη και την απάντηση. Δηλαδή, ζούμε σε μια εποχή που όλα είναι μασημένα. Σου αρέσει αυτή η εποχή? Καθόλου. Δεν μου αρέσει Εμένα αυτό. καθόλου. Δηλαδή, έχει χάσει λίγο το ενδιαφέρον του το ψάξιμο, η δίψα. Δηλαδή, όταν τα παίρνεις όλα έτοιμα, λίγο, ναι. Θέλει δρόμο για να φτάσουμε κι εγώ και εσύ εδώ. Θέλει δρόμο, χαστούκια, να πέσεις, να σηκωθείς. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Πια δυστυχώς το αποτέλεσμα. Στη Θεσσαλονίκη δεν μεγάλωσες. Εσύ? Εγώ Αθήνα, από την Κωνσταντινούπολη, Αθήνα. Ναι. Και μετά Παρίσι. Παρίσι πήγα για σχολείο και να μάθω καλύτερα τη ζαχαροπλαστική, αλλά να την κάνω δική μου. Δεν θα γίνω Γάλλος ποτέ. Καλά. Και δεν θέλω. Νομίζω ότι το έχεις ξεπεράσει κατά πολύ αυτό. Ναι, μπράβο. Να σου κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως θα μου κάνεις ερώτηση. Εσύ πώς κατάλαβες ότι η ζαχαροπλαστική δεν είναι μόνο τουλουμπάκια, ροξάκια και μπακλαβάς και πήγες στο επόμενο επίπεδο? Τι σε έκανε να φύγεις από την Ελλάδα? Ποιος ήταν ο μέντοράς σου? Τι ήταν αυτό? Το ένστικτό μου το μέντοράς μου. Όταν στα 17 μου μπήκα σε ένα εργαστήριο μέσα και μαγεύτηκα με την πρώτη ύλη, αλλά ήταν ένα εργοστάσιο. Έκανα κάτι συγκεκριμένο.
οκ. Ήταν η φουρνιά των Αιγυπτιωτών τότε. Μιλάω τέλη της δεκαετίας του 70. Ήταν φοβεροί ζαχαροπλάστες. Φοβεροί με νοοτροπία γαλλική, δουλεύαν σε ξενοδοχεία και σε μεγάλα ζαχαροπλαστεία. Οπότε μετά από αυτή τη δουλειά τη μεγάλη πήγα στο Χίλτον. Οπότε το Χίλτον για μένα ήταν σχολείο. Γιατί εκεί δεν κάναμε ούτε κουραμπιέδες ούτε μελομακάρονα τα Χριστούγεννα. Περίμενε, τότε δεν είχατε σκόνες. Καθόλου. Ναι. Γιατί τώρα τα ξενοδοχεία έχουν πολύ. Παντού. Ναι. Τίποτα. Τα κάναμε όλα από την αρχή. Για να καταλαβαίνει και ο κόσμος σκόνες πια, ας πούμε. Τα μείγματα, ναι. Δηλαδή, Κέικ, έχει σκόνη, νερό, αυτή είναι η λάδι. καταστροφή Ναι. των ζαχαροπλαστείων και των παιδιών που πάνε να μάθουν. Τσιμένα όλα, παυλά τα αποψία. Ναι. Και στις σχολές ακόμη τα μαθαίνουν με σκόνες. Και είναι τραγικό αυτό. Οπότε όταν μπήκα εγώ μέσα στο Χίλτον και τα κάναμε όλα από την αρχή. Τότε δεν υπήρχαν και Σεφ ποιος ήταν? Ήταν ο Παπαδόπουλος, Αιγυπτιώτης, και είχα 2 σεφ στο ζαχαροπλαστείο. Γιατί ήταν τμήματα, ήταν το ζαχαροπλαστείο και ο γενικός σεφ ήταν ο Γιουπ, ένας Γερμανός. Γιουπ. Ένας τεράστιος ήτανε. Ερχότανε, περπατούσε έτσι, έπαιρνε την πλάκα των ζαμπών και δεν έκοβε στη μηχανή, το κόβε σε τόσο κομμάτι και το έτρωγε. Ναι, βέβαια. Και πώς σε φωνάζανε μέσα, Στέλιο σε λέγανε ή σε είχες κανένα ψευδόνυμο? Όχι, Στέλιο με φωνάζανε. Ήμουνα, τότε τα ξενοδοχεία ήταν σεφ de partie, που ήταν ο σεφ του παρτί, και εγώ ήμουν αλφα κομμή. Β κομμή, δηλαδή βοηθός του παραβοήθου. Αλλά επειδή ήμουν πιτσιρικάς τότε, 18-20 χρονών, με τρέχανε όλη μέρα. Με βάζανε βραδινό, αλλά εκεί έμαθα τι θα πει δουλειά, σεβασμός, και εκεί έμαθα την τεχνική της γαλλικής, της τότε ζαχαροπλαστικής. Γι' αυτό εμένα μου άρεσε, ας πούμε. Είχαμε φρούτα από κονσέρβα. Εγώ κάποια στιγμή όταν έκανα το δικό μου μαγαζί δεν ήθελα φρούτα από κονσέρβα. Ήθελα να βρω φρέσκα φρούτα. Εκεί γύρισε το μάτι μου και εκεί άρχισα να διαβάζω βιβλία, να βλέπω ό,τι μπορούσα να μάθω για να εξελίξω αυτό το όραμά μου. Και εγώ πριν φύγω για εξωτερικό είχα αγοράσει τα βιβλία του Αλέν Ντουκάς και τα ασημένια, τα livres. Τα ασημένια, τα τόσα τα έχω κι εγώ. Και το Μαγειρικής και τα ζαχαροπλαστικής. Ναι, που το έκανε με ένα ζαχαροπλάστη. Μπράβο. Ναι. Τα υλικά. Δηλαδή, ενώ τα διάβαζα, δεν ήξερα καν πώς μοιάζουν. Εστραγκόν, δεν είχα ξαναπιάσει τη ζωή μου. Τσάιβς, δεν είχα ξαναπιάσει. Κόιανδρο, δεν υπήρχαν στην αγορά. Τίποτα δεν υπήρχε. Τίποτα. Οπότε και εμένα ένας λόγος που έφυγα στο εξωτερικό ήταν περισσότερο γιατί ήθελα να πιάσω τα υλικά, γιατί άλλο να τα βλέπεις και άλλο να τα. Βέβαια, και να τα γευστείς. Και εγώ έτσι που είπες, μου είχαν χαρίσει του Λενότ. Μεντοράζουν ζαχαροπλάστη, τώρα δεν ζει βέβαια, αλλά πήγα στη σχολή του στο Παρίσι. Αυτός έκανε αναβίωση την κλασική γαλλική ζαχαροπλαστική, φοβερός. Και όταν μου δώσανε βιβλίο, το οποίο ήταν γραμμένο δεκαετία του 60, έπαθα σοκ. Καταρχήν δεν ήξερα γαλλικά, με λεξικό προσπαθούσα να μεταφράσω. Έβλεπα θερμοκρασίες για τις καραμέλες, τσέρκια. Και λέω. Και αυτά τα old fashion γλυκά που έχουν, που είναι ανυπέρβλητα, που ακόμα και τώρα να τα βγάλεις. Αυτά τα λατρεύω. Ναι. Έτσι, δεν υπάρχουν σαν αυτά τα δηλαδή, γλυκά. η κρέμ μπουρλέ που τις ψήναν στα μεγάλα τα πιάτα. Ναι, δηλαδή. είχαν πάθος, αγάπη, και σκέψου με τι μέσα τα κάνανε αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή. Όταν γύρισα λοιπόν από τη σχολή, από το Λενότ το 86, είχα το ζαχαροπλαστείο. Και έψαχνα να βρω τσέρκια. Με κοιτάγανε όλοι τρελοί και φλόγιστρο. Μου λένε, τι είσαι, υδραυλικός? Υπήρχε το φλόγιστρο. Κατάλαβες. Απλώς είναι στον άνθρωπο να το αναζητάς και να πηγαίνεις. Δίψα το λέω, δίψα. Και να μαθαίνεις. Εγώ ακόμη αυτή την τρέλα την έχω, όπως και εσύ θα την έχεις. Την έχω γιατί εμένα με εντυπωσιάζουν και τα απλά. Δεν μου εντυπωσιάζουν μόνο τα. Εγώ τα απλά θέλω. Ναι. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, το μεγάλο χαστούκι που πήρα όταν βγήκα στην Αγγλία, η πρώτη μου δουλειά στο Brighton. Πάω σε ένα μαγαζί, έδινα βιογραφικά, δεν με παίρναν παντού, τέλος πάντων κάποια στιγμή με παίρνει ένας σεφ, Ζων Ζακ, σαν τα στρίτια. Ήταν στρίδι αυτός. Δεν έχω ξαναζήσει τέτοιο πράγμα, δεν άστο. Αλλά σαν τεχνίτης, πάλι δεν έχω ξανασυναντήσει τέτοιο πράγμα. Παίρνει τηλέφωνο, μου λέει, έλα για δοκιμαστικό, πάει για δοκιμαστικό, μου λέει, μπες στην κουζίνα, κάνω ό,τι θες, κάνω 2 πιάτα. Του είχα κάνει ένα πιάτο καραβίδες με, δεν θυμάμαι,
ένα πιάτο που είχα δει από ένα σεφ. Τα δύο πιάτα ήταν αντιγραφή με αυτά που είχα δει. Εντάξει, πιτσιρικάς τι θα κάνετε. Τα βλέπει ο σεφ, τα βλέπουν κι όλοι που δουλεύαν εκεί πέρα. Λένε αυτός είναι πολύ καλός. Αυτή να μπες μέσα. Και φτάνει η πρώτη Κυριακή, Sunday roast. Κοτόπουλο και μοσχάρι. Ψητό στο φούρνο. Με πουτίνγκες και πατάτες. Δεν ήξερα να κάνω. Δεν ήξερα να ψήσω πατάτες στο φούρνο. Αλλά ήξερα να κάνω αφρό παρμεζάνας. Και λέω ρε φίλε, τι λάθη έχω κάνει. Έπρεπε να διαγράψω όλα τα υπόλοιπα και να πω ότι έχω μάθει το 7, 8, 9, 10 και μου λείπει το 1 με 6. Πού είναι αυτά. Έχουμε κοινά. Ναι. Και εγώ αυτό είχα πάθει. Σοβαρό πρόβλημα. Δεν ήξερα, δηλαδή συνειδητοποίησα ότι δεν είχα κάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή φακές ποτέ στη ζωή μου σούπα. Συνειδητοποίησα ότι δεν είχα. Αλλά ήξερα να κάνω. Αφρό που είπες, παρμεζάνα. Αυτό, ας πούμε, είναι εκεί πέρα το μεγαλύτερο τρίκ που μπορεί να την πατήσει κάποιος στη δουλειά μας. Αυτό λέω σε όλους τους νέους. Ναι. Ξεκινάνε, βλέπουν Instagram, βλέπουν τους Γάλλους και πάνε κατευθείαν εδώ. Μάθε πρώτα τη βάση. Μάθε την ιστορία του. Μπορεί όλοι να ξέρουν. Γιατί ξέρεις τι γίνεται. Δεν έχουν καταλάβει κάτι πολύ σημαντικό όλοι. Ας πάρουμε δύο μάγειρες. Ο ένας δουλεύει σε ένα ταχυφαγείο και ο άλλος δουλεύει σε ένα εστιατόριο πάρα πολύ καλό. Μη σε λένε. Αυτός στο ταχυφαγείο κάνει 20 συνταγές. Μπορεί να κάνει και 30 αυτός. Αυτός στο καλό εστιατόριο κάνει 15 συνταγές. Αλλά τι κάνουνε. Ακολουθούν 15 συνταγές. Ναι, κάνουν μια εκτέλεση. Κατά. Απλά ο ένας σερβίρει κάτι άλλο και ο άλλος σερβίρει κάτι άλλο. Για μένα δεν έχουν καμία διαφορά οι δυο τους. Το θέμα είναι ποιος μπορεί να ανοίξει το ψυγείο, να πάρει τυχαία 4 πράγματα και να κάνει φαγητό. Και να κάνεις φαγητό. Εκεί πέρα έγινε και το μεγάλο μπέρδεμα με πάρα πολύ κόσμο, γιατί ξέρεις τι γίνεται. Είναι και λογικό. Δηλαδή, στέλνει η μαμά τον πιτσιρικά στη σχολή μαγειρικής. Γυρνάει πίσω και ο πιτσιρικάς τι κάνει. Κάνει, ας πούμε, μία. Πώς τη λένε, flexible γκανάζ. Κάνει μία γκανάζ εκεί πέρα, ένα γλυκό, βγάζει στη μαμά. Και αυτά, ναι. Το βλέπει η μαμά, το παιδί μου έμαθε να μαγειρεύει. Ναι. Το πιστεύει και το παιδί ότι έμαθε να μαγειρεύει. Το πιστεύει. Τι ωραία που τα λες, ναι. Και μετά αρχίζει το πρόβλημα. Γιατί όταν πιστέψεις κάτι ότι σου ανήκει, ενώ δεν σου ανήκει και είναι η γνώση σε αυτή την προκειμένη περίπτωση, εκεί πέρα αρχίζουν τα προβλήματα. Γιατί μόλις καταλάβεις τελικώς ότι σου λείπουν πάρα πολλά κομμάτια, αρχίζουν γυρνάνε σε κόμπλεξ, σε χαμηλή αυτοεκτίμηση, σε φωνές, στο ένα, στο άλλο και πολλές κακές συμπεριφορές που βλέπουμε τελικά από πολύ φτασμένους ανθρώπους, είναι περισσότερο γιατί τελικώς καταλαβαίνουν ότι ίσως και να μην έχουν τη δύναμη να επιβληθούν με τη δουλειά τους και επιβάλλονται με άλλους τρόπους. Εγώ αυτό που προτείνω σε όλους είναι, τώρα μιλάω εκ του ασφαλούς γιατί εγώ έχω εντελώς βγάλει από το μυαλό μου. Δεν έχω κανένα θέμα να μαγειρέψω φακές, φασόλια, ρεβίθια, αρακά. Γιατί... Μα είναι η τροφή του ανθρώπου αυτό. Μπράβο. Αλλά κατάλαβα ότι το δύσκολο κομμάτι είναι αυτό. Να πας 10 βήματα πίσω. Γιατί πρώτα απ' όλα έχεις να κάνεις με τον εαυτό σου. Το ξέρω, όλα αυτά τους λέω κι εγώ. Τα παιδιά που έρχονται εκεί από τις σχολές ή να πιάσουν δουλειά, δεν έχουν ιδέα. Και είναι αυτό το δύσκολο κομμάτι που δεν μπορείς όμως. Πώς ας πούμε και εμάς μας λέγανε όταν ήμασταν πιτσιρικάδες, πήγαινε στο σχολείο να διαβάσεις γιατί θα το μετανιώσεις. Εκείνη την ώρα τι λες. Δεν μας παρατάς τώρα, τι θα το μετανιώσεις, θα βρω εγώ τον δρόμο μου. Ναι. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Ο καθένας βρίσκει τον δρόμο του μόνος του. Συνειδητοποίησα πάρα πολύ ότι δεν μπορείς να κατευθύνεις κανέναν άνθρωπο, δεν μπορείς να αλλάξεις τη γνώμη κάθε ανθρώπου. Ευφυής είναι ο άνθρωπος που καταλαβαίνει από τα λάθη του. Οπότε. Βέβαια. Ναι. Από τα λάθη γινόμαστε καλύτεροι. Όποιος καταλαβαίνει γίνεται καλύτερος και εξελίσσεται. Οι υπόλοιποι όλοι δυστυχώς δεν μπορούν. Και πολλοί, ξέρεις, γίνονται, η τηλεόραση βοήθησε. Τους βοηθήσαμε όλους. Όλοι. Και τα μίντια. Και όλοι θέλουν να ακολουθήσουν αυτό το επάγγελμα. Ναι, αλλά βλέπεις. Αλλά έμεινε το 1-10%. Όλοι φύγανε. Όμως, άκου τώρα. Άμα παίρνουν παράδειγμα εσένα ότι, και νομίζουν όλοι ότι πέτυχες στη ζωή σου επειδή βγήκες στην τηλεόραση. Ακριβώς. Άμα παίρνουν παράδειγμα από εμένα και εσένα. πιστεύουν ότι πέτυχα στη ζωή μου επειδή βγήκα στην τηλεόραση, δεν βλέπουν όλο το υπόλοιπο Και κομμάτι. τα μίντια και Δηλαδή, πώς έγιναν αυτά και τι δουλειά ρίχνεις ακόμη μέχρι τώρα. Το τι ζόρι έχουμε φάει από πίσω και το έχεις φάει και το ένα και το άλλο δεν το βλέπουμε. Και πόσο δουλεύουμε ακόμη.
Αυτό είναι άλλο κεφάλαιο, γιατί εγώ προσωπικά, ας πούμε, έχω ανοίξει πάρα πολλά πεδία που πρέπει να διατηρήσω και συνειδητοποιώ, γιατί όλοι, ας πούμε, θέλουν να κάνουν κάτι συγκεκριμένο, δεν καταλαβαίνουν ότι αυτό το πράγμα θέλει συντήρηση. Και η συντήρηση είναι πιο δύσκολη από την άνοδο. Εννοείται. Όπως ένα σπίτι. Το παίρνεις, δεν θέλει συντήρηση. Δεν γίνεται. Θα πέσει. Οπότε εκ των πραγμάτων, βέβαια, μπορείς και να σκεφτείς από την αρχή όλο αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, 26 χρόνων που εγώ ξεκίνησα να κάνω όλο αυτό το πράγμα με τα media, δεν σου λέω για τη μαγειρική, δεν είχα στο μυαλό μου ότι το site θέλει συντήρηση, τα social θέλουν συντήρηση, YouTube θέλει συντήρηση, βιβλία περιοδικά θέλουν συντήρηση, consulting θέλουν συντήρηση. Όλα αυτά τα πράγματα. Εξέλιξη. Και ας πούμε, άμα κάτσεις να τα βάλεις κάτω, άμα είχε ένας άνθρωπος στο site μου, το alexpetergix.com, να μην σου πω πόσο άτομο προσωπικό έχει. Είναι μία δουλειά. Πολύ μεγάλη. Τα social media. Είμαι παραγωγός των εκπομπών μου. Είναι μία δουλειά. Παραγωγός. Κόστη. Είμαι παρουσιαστής των εκπομπών μου. Είναι δουλειά. Κάνω consulting σε πάρα πολλά κομμάτια. Είναι δουλειά. Τρέχω όλο το κομμάτι έτοιμα γεύματα στα σούπερ μάρκετ 4 εργοστάσια. Έχει δουλειά. Πολύ. Βιβλία περιοδικά. Έχει δουλειά. Γιατί Πολύ. εγώ δίνω PDF έτοιμο. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχω 10 επιχειρήσεις τώρα, σου είπα, που μία επιχείρηση για οποιοδήποτε άνθρωπο θα ήταν η δουλειά του και θα έχει από πίσω 10-20 άτομα προσωπικό για να συντηρήσει τις οικογένειες. Και επειδή ανέπτυξα όλα αυτά με 0 προσωπικό στην αρχή και τώρα στη συντήρηση χρειάζεται το πολύ προσωπικό, είναι εκεί πέρα που την πατάς. Ναι. Όχι ότι το έχω μετανιώσει, δηλαδή άμα θα γυρίσω πάλι το χρόνο πίσω, ίσως πάλι τα ίδια να έκανα. Απλά συνειδητοποιείς ότι δεν είναι μόνο να ανέβεις. Πρέπει να έχεις και το πλάνο όταν ανέβεις. Να μείνεις. Τι θα κάνεις. Και να είσαι εκεί. Ναι. Εσύ, ας πούμε, να σου κάνω μια ερώτηση που την έχω πάντα απορία. Τη χρυσή εποχή των περιοδικών, που εγώ δεν την έχω ζήσει. Ναι. Εγώ θυμάμαι ότι έτρεχα στα περίπτερα κάθε Κυριακή για να πάρω το τεύχο σου με την εφημερίδα. Ναι. Γιατί είχες αυτές τις υπέροχες τα μικρά τα βιβλιαράκια. Τα μικρά βιβλιαράκια με τα DVD. Και μπράβο. Λοιπόν, εκείνη την χρυσή εποχή των περιοδικών όπου δεν υπήρχε ίντερνετ. Πολύ χρυσή εποχή ήταν. Δηλαδή, πόσα αντίτυπα μπορεί να πουλούσατε από αυτό. Κοίταξε, τώρα να σου φέρω ένα παράδειγμα. Που ξεκίνησα τα πολύ δυνατά όλα αυτά τα βιβλιαράκια που λες με την Καθημερινή. Ναι. Έτσι. Τώρα αυτή τη στιγμή η Καθημερινή της Κυριακές που βγάζει χιλιάδες περιοδικά και το ένα και το άλλο μπορεί να πουλάει 40.000 και όταν έβαζα εγώ το βιβλιαράκι πουλάγε 200.000 και ήταν φαινόμενο αυτό. Και όταν έβγαλα... Δηλαδή μιλάμε ότι 150.000, 160.000 πάνω... Και το γράφανε τότε ότι ο Παρλιάρος, ας πούμε, ανεβάζει την Καθημερινή. Περίμενε λίγο, θα κάνω ένα μικρό υπολογισμό. Ήταν Ματίας. Περιμένετε, γιατί πουλούσαν 4,99 τότε ή 6,99. Μπορεί, ναι, γιατί είχε και την DVD. Σίγουρα ήταν ένα τάλιρο πάνω η έκδοση για το περιοδικάκι. Άρα, επί 160.000 ένα τάλιρο πάει 750.000 κοντά. Και ήταν και καλές εκδόσεις. Και όταν εγώ το 10, μετά το γαστρονόμο το 10, του ζήτησα να βγάλουμε ένα περιοδικό ζαχαροπλαστικής που δεν υπήρχε. Ναι. Μου είπαν αμέσως το ναι. Και κυκλοφόρησε το 2010. Κάνανε πολύ πρόμο. Το πιστεύεις ότι την επόμενη φορά την επόμενη εβδομάδα ξανατυπώσανε. Πούλησε 110.000 στο περίπτερο. Όχι με την εφημερίδα. Σκέτο, μόνο του. Εγώ αυτά δεν τα έχω ζήσει. Ναι, και χωρίς διαφήμιση. Δεν ήθελε και διαφήμιση μέσα. Εγώ βγήκα από το Master το 2009. Ναι. Τότε που ξεκίνησε το Big Bang. Έτσι. Πολύ. Το site μου το ξεκίνησα το 12-13. Ναι. Πάνω στη χειρότερη περίοδο. Οπότε, εμένα μου έκανε καλό το γεγονός ότι, φίλε, αναπτύχθηκα με το τίποτα. Δηλαδή, εκείνη η περίοδος ήταν πάρα πολύ κακή οικονομική. Σου λέγανε ότι άμα θες να κάνεις κάτι, πρέπει να βρεις τον δρόμο μόνος σου. Τα περιοδικά που δίναμε, τώρα μην σου πω τιμές που μου δίνανε εμένα. Καλά. Στα περιοδικάκια. Όχι ότι τα υποτιμώ, αλλά το τι λεφτά θα σου δώσουν καθορίζει και το production value που θα δώσεις στο προϊόν. Δηλαδή, δεν γίνεται τώρα να ξέρεις ότι εσύ έχεις unlimited sources και να μην κάνεις το απόλυτο προϊόν.
Και εκεί πέρα ήταν και το έναυσμα που πήρα τελικώς όλα τα πράγματα εσωτερικά. Γιατί το βιβλίο πρέπει να το κάνω παραγωγή εγώ. Γιατί άμα δεν το κάνω παραγωγή εγώ, δεν θα έχω. Εννοείται η Ιδιόπτρα θα μου το εκδώσει και θα το κάνω και εγώ. Αλλά την παραγωγή την κάνουμε εμείς. Γιατί άμα δεν δώσεις τα χρήματα που χρειάζεται για να κάνεις την παραγωγή, το αποτέλεσμα δεν θα είναι το ίδιο. Όχι, εγώ συμφωνώ απόλυτα. Έχουμε δώσει την ψυχή μας και στα βιβλία. Εσύ, φίλε, έχεις ζήσει τα απόλυτα. Δηλαδή, έχεις ζήσει εποχές Πασόκρες Στέλιο. Δηλαδή, μας τρελανείς. Εντάξει, ξέρεις τι, η εποχή του Πασόκ ήταν και μια εποχή που δεν είχε ασχοληθεί πολύ με τη γαστρονομία ο κόσμος. Όχι, εσύ έκανες ένα αγγλικό. Δηλαδή, ναι, και το βιβλίο προσπαθούσα να το βγάλω. Το πρώτο μου βιβλίο το έβγαλα το 99. Ναι. Ποιο είναι? Το Εύκρατες Γεύσεις. Έχεις κανένα αντίτυπο να μου δώσεις? Θα σου βρω. Δεν υπάρχει, αλλά θα σου βρω εγώ. Που ήταν η ιδέα μου, πόσο μπροστά τότε, ότι να μην έχει καθόλου ξένα προϊόντα. Σοκολάτα δεν υπήρχε μέσα. Ό,τι παράγει η Ελλάδα. Γι' αυτό ήταν και Εύκρατες Γεύσεις. Στο λεκανοπέδιο της Μεσογείου. Μπράβο. Δηλαδή είχε μέλι, τυριά, με γλυκά. Τέτοιες συνταγές είχε. Βέβαια, το μεγάλο μπαμ, έγινε στο δεύτερο μου βιβλίο, στη Σοκολάτα το 2000. Πανικός. Πούλησε πάρα πολύ. Ναι. Και ξαναβγήκε και Πόσα ξαναβγήκε. αντίτυπα? Δεν θυμάμαι, αλλά βγήκε 6-7 επανεκδόσεις. Μπράβο. Και μετά συνέχισα, έβγαλα πολλά βιβλία. Μετά βέβαια αρχίσαν και βγαίνανε, όλοι βγάζανε από ένα βιβλίο εκείνη την εποχή. Εντάξει. Παίρναμε κι εμείς βιβλία. Ναι, παίρναμε. Κοίτα, οι ξένοι βγάζουν πολλά βιβλία ακόμη. Δεν έχουμε ακόμα την. Εμείς δεν είμαστε ακόμα. Ο Έλληνας δεν είναι πολύ του βιβλίου. Σε όλα τα επίπεδα. Ναι. Δεν είναι πολύ του βιβλίου. Εντάξει. Είμαστε... Εμείς εκεί όμως θα βγάζουμε βιβλία. Να σου πω ποια είναι η αδικία με την Ελλάδα, και δεν σου λέω μόνο για το κομμάτι της μαγειρικής, σου μιλάω για οποιονδήποτε θέλει να κάνει μια δουλειά. Είμαστε μικρή χώρα. Πολύ δηλαδή, μικρή είμαστε χώρα. 10 εκατομμύρια. Ναι, πολύ μικρή Και χώρα. τι γίνεται τώρα? Κάνεις εσύ αυτό, την κορδέλα. Εδώ, αυτή εδώ την κορδέλα. Απευθύνεσαι σε 10 εκατομμύρια κόσμου. Δεν μπορείς να κάνεις expand. Γιατί? Η Ελλάδα είναι ίσως από τις μόνες χώρες που δεν μιλάει κανείς άλλος ελληνικά. Πλην της Κύπρου. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Δεν μιλάει. Πας στην Ιταλία, Ιταλικά, χώρια ότι είναι 70-80 εκατομμύρια αυτοί. Ακριβώς, έχει μια άλλη διαφορά. Μιλάνε και πόσος κόσμος Ιταλικά. Γαλλία το ίδιο. Ισπανία. Αγγλία το ίδιο. Ισπανία Όχι, το όλη ίδιο. την Λατινική Αμερική. Ακόμα και στα Βαλκάνια, άμα θα πας, όλοι ψιλοκαταλαβαίνουν ο ένας τον άλλον. Δηλαδή Ναι. θα μιλήσεις βουλγάρικα, θα καταλάβει ο Ρουμάνος θα καταλάβει το Ρώσο. Δηλαδή έχεις περισσότερο κοινό να απευθυνθείς. Η Ελλάδα, εκεί πέρα είναι και η μεγάλη παγίδα. Δηλαδή, αν θα μπορούσε η Ελλάδα να απευθυνθεί σε περισσότερο κοινό, να ξέρεις ότι πολλές δουλειές θα πηγαίνουν καλύτερα. Αυτό είναι σίγουρο. Γι' αυτό λέμε, ας πούμε, η Αυστραλία βγάζει ένα βιβλίο και το πουλάει σε όλο τον κόσμο και σε όλη την Αγγλία. Τελείωσε. Είναι μια. Εντάξει, ας μην πιάσουμε τα αγγλικά. Ας τα αγγλικά στην άκρη. Εγώ σου λέω και για όλες τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Δηλαδή, όντως, ας πούμε, στα γερμανικά. Η Γερμανία, 80 εκατομμύρια. Αυστρία. Και γύρω από τη Γερμανία, πόσες χώρες. Ναι. Είναι αυτή η παγίδα που, ξέρεις, όλοι λένε Ελλαδίτσα. Η Ελλαδίτσα είναι η πιο καταπληκτική χώρα που υπάρχει στον κόσμο και όποιος πάει να μείνει αλλού συνειδητοποιεί ότι πρέπει να γυρίσει πίσω γιατί δεν την παλεύει. Είναι δικά της προβλήματα. Είναι τελικώς προβλήματα Στέλιο. Δηλαδή, ίσως και να μας βοηθάει να μην πάμε και τα μυαλά μας αέρα τελικά αυτό το. Δεν νομίζω να παίρναμε. Εμείς τουλάχιστον. Κάποιοι μπορεί. Δεν ξέρω. Γιατί εγώ όσο περισσότερο περνάνε τα χρόνια συνειδητοποιώ, κάποιος μου λέει αυτός είναι καλός άνθρωπος. Και λέω, παιδιά, καλός άνθρωπος δεν θα πείτε ότι είναι κανείς, γιατί ο καλός άνθρωπος φαίνεται ότι του δώσει εξουσία ή χρήμα. Εκεί θα καταλάβετε άμα είναι καλός. Γιατί όλοι οι άνθρωποι με το που πιάσουν χρήμα ή πιάσουν εξουσία, το πώς θα διαχειριστούν αυτά τα δύο στοιχεία είναι το πιο. Το χειρότερο η εξουσία, αν βλέπεις. Δεν ξέρω τι από τα δύο είναι χειρότερο. Και τα δύο είναι πράγματα που όλοι τα αναζητούν, αλλά δεν ξέρουν να τα διαχειριστούν. Ναι, όπως δεν μπορούν να διαχειριστούν και την τηλεόραση και τον εαυτό τους και πάρα πολλά πράγματα. Δύσκολα πράγματα. Πάρα πολύ δύσκολα. Τέλος πάντων. Να είμαστε καλά. Να σε ευχαριστήσω. Δεν ξέρω, θες να με σταματήσεις? Πόση ώρα μιλάμε? Όχι να σε σταματήσω. Αν θες να μου πεις, μιλάμε για άλλη μισή ώρα. Για άλλα 5 χρόνια μιλάμε. Όσο θέλεις μιλάμε. Μπορούμε να το κάνουμε σύριαλ.
Όταν θέλετε να χρησιμοποιήσετε σε μία συνταγή καβουρδισμένους σιρούς καρπούς, μην τους καβουρδίζετε στο τηγάνι, αλλά θα τους απλώσετε στη λαμαρίνα του φούρνου, θα τους βάλετε για 10 λεπτά στους 160 βαθμούς και προσοχή, όχι στο γκριλ.